Εντάξει, είναι περίπου 9 η ώρα. Έχει παγωνιά. Το χιόνι είναι... Αχ, δεν το πιστεύω. Και τα παιδιά, υπάρχουν παιδιά που κάνουν στην αυλή και εκεί πίσω σε λίγο θα βγουν, δεν είναι καν η ώρα του διαλύματος. Και ένα χαζό. Ωραία. Αυτή είναι η αυλή. Να δούμε τι ώρα είναι. 9 η ώρα και είναι μείον 7 μόνο. Παρ' όλα αυτά χιονίζει. Ας δούμε και το κτίριο. Αυτό είναι το σχολείο, κτίριο, παύλα, μουσείο. Only 7? Only 7, yeah. Only 7? Yeah, it looks like it is -20. Τα ποδήλατά τους έχουν έρθει με αυτό το χιόνι με ποδήλατα. Όπως βλέπετε έχει και μικρά ποδήλατα. Μικρού παιδιού. Είναι μείον 7 κυκλάκι μισοφέγγαρο. Και η είσοδος. Για να μπούμε και στην είσοδο. Να δούμε την υπέροχη τραπεζαρία. Όπως βλέπετε το σχολείο είναι το μισό φτιαγμένο με γυαλί. Έχει παγώσει και το χέρι μου εντωμεταξύ που κρατάει την κάμερα. Κυκλάκι μισοφέγγαρο. Το ξέρεις. Όχι, γράφει. Ας μπούμε τώρα στο σχολείο. Το πρώτο πράγμα που βλέπεις, η υπέροχη τραπεζαρία. Σαν τη δική μας ένα πράγμα. Πού είμαστε? Σαν το Μουσείο της Ακρόπολης. Γύρω-γύρω έχει παιδιά. Να με δείξει κάμερα. Τι να σε δείξει, δημιουργίες των παιδιών. Κλεοπάτρα. Sharing is caring. Ωραία. Καταπληκτικά. Ας ακολουθήσουμε λοιπόν τους άλλους.